Γεια σας παιδιά, Παναγιώτης Χεράπης και σήμερα θα παίξουμε Hungry Shark. Είναι ένα ωραίο game, free, από το Play Store, δεν χρειάζεται ίντερνετ για να παίξετε το παιχνίδι. Και αυτά που λέτε λοιπόν. Ρε φίλε, πιστεύω να ακούγομαι εγώ και να μην ακούγεται μόνο το παιχνίδι. Αλλά επειδή είναι πολύ δυνατά, το χαμηλώνω λίγο. Άντε για φιλαράκο. Εδώ δεν πιστεύω να... είχε έναν άνθρωπο, τον φάγαμε. Λοιπόν... Χορδράς. Έλα μωρέ. Με το πλοίο. Ωρε φίλε. Έλα μωρέ, διάλυσα το όκι. Πάω να φύγω λέω καλύτερα. Θα πω να πολεμήσω τον κάβουρα. Έλα μωρέ πάλι. Και άμα φτάσω στα 15 χιλιάρικα θα πάρω καινούριο σάρκ. Λοιπόν, πάμε. Κάπου εδώ είναι, τον ακούω. Ωραία. Να φάμε λιγάκι και συνεχίζω. Έλα ρε, ρίξε. Να φάμε λιγάκι. Έλα. Λέτε να τον ξανανικήσω. Γιατί τον έχω νικήσει ήδη 2 φορές. Αλλά μπορεί και πάλι. Φίλε με αυτόν το καρχαρία. Όμως. Καλά δεν μπορούσαμε με το... Θα σας δείξω με ποιον. Και εγώ τον έχω... Όπα, κάτσε θα πεθάνουμε. Δεν έχουμε φαΐ. Όχι. Εδώ πέρα μας έδωσε αρκετό φαΐ. Έλα μωρέ, πού είσαι καρχαρία? Κάβουρα.
Παμ. Ωραία. Ναι. Και πήρα και ένα διαμάντι. Πάμε να φύγουμε από εδώ. Λοιπόν, σκοτώσαμε το Καρχαρία. Φεύγουμε από εδώ. Λοιπόν, θα παίξουμε λίγο ακόμα, γιατί έχουμε φτάσει στα 6 λεπτά περίπου. Ωραία. Παλιό Τι, what the fuck. Τι έγινε εδώ πέρα, ούτε που κατάλαβα. Ήταν ένας What the fuck. Ρε φύγε. Τέλειο. Τώρα βρήκαμε και αυτό να. Πιο τέλειο δεν γινόταν, πεθάναμε. As far as you can. Τι είναι αυτό. Εγώ. Μπήκα σε μια κατηγορία. Γιατί με λένε έτσι, 52%. Τέλος πάντων. Γιατί με λένε έτσι. Πήγαμε στα 15.000, παιδιά. Μπορώ να τον αγοράσω. Πάου. Βασικά. Βασικά δεν ξέρω τι να κάνω. Λοιπόν, έχω 15. Άμα πάρω άλλα 10, μπορώ να πάρω ένα special shark. Όχι αυτόν. Μπορώ να πάρω αυτόν. Αλλά όχι, προτιμότερο να πάρω αυτόν τώρα. Γιατί λέει θέλω και άλλα coins. Τέλος πάντων, δεν ξέρω τώρα γιατί δεν γίνεται. 20 διαμάντια παίρνω ένα baby hammer, αλλά δεν θέλω. Κάνω ένα pause. Ναι παιδιά, συνεχίζουμε. Κατά λάθος έπεσα πάνω εδώ και δεν συνέχισα το βίντεο. Για ένα δευτερόλεπτο κάπου εκεί. Απάνω εκεί βρήκα να πέσω ρε παιδί μου. Λοιπόν, πάμε. Φάτον. Μπράβο σου. Εγώ που ακουμπάω δεν καταλαβαίνω. Ποπενώ στη ήσασταν. Λοιπόν, πάμε εδώ, πάμε από εδώ, πάμε από εδώ, από εδώ, από εδώ. Κολτεράς! Λοιπόν, έχουμε φτάσει στα 9 λεπτά. Όπου να είναι θα σταματήσω εδώ το βίντεο. Γιατί το έχουμε και outro, ναι. Χρυσή χελώνα. Όπα, κάτσε. Ήταν ένας τυπάς. Τι? Ρε γαμό!
Εντάξει παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Γεια σας.